εμείς τι γίνεται εδώ πέρα. Εγώ, ο Ζεμπετάκης, ο Κανικάκης και οι δύο καλλιτέχνες θα πάμε να κάνουμε συνέντευξη. Και όποιος άλλος. Ναι, η Διαμάντα και η θα Παπαδάκη. πάμε να κάνουμε συνέντευξη. Οι υπόλοιποι θα κάνετε ξανά στο μουσείο. Θα κάνουμε διαφήμιση. Να σας πω, είμαι στην Κρήτη. Να ξεκινήσω από τον αγαπητό Αντώνη, βέβαια, όπως έχουμε πει και άλλες φορές. Βρίσκονται πλέον κοντά μας ο όμιλος των κριτικών βρακοφόρων. Επίσης, να ευχαριστούμε και τον σταθμό για την φιλοξενία. Να καλωσορίσω, θα ήθελα μέσω του βήματος του σταθμού, να καλωσορίσω όλη την αποστολή του ομίλου βρακοφόρων Κρήτης. Να ευχαριστήσω και πάλι που δέχτηκαν την πρόσκλησή μας και ταξίδευσαν χιλιάδες χιλιόμετρα από την Κρήτη. Την καλησπέρα μου και πάλι. Καλώς ήρθατε, κοπέλια. Καλά να περάσουμε. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Να είστε καλά, να περάσετε όμορφα. Για μιλάτε να δω αν... Έχει ήδη γίνει αντιληπτό από εμάς ότι θα περάσω όμορφα, δεν το θέλουμε και όχι. Να σας ευχαριστήσουμε. Κριτικός και αν μην το θέλει, λιγάκι παράξενο. Όχι, είναι τέτοια η φιλοξενία σας, τέτοια η επίδραση πάνω μας που ειλικρινά μας έχει καταπλήξει. Να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα τον κύριο Τσουρδαλάκη προσωπικά, αλλά και το Σύλλογο των Κριτών για την πρόσκληση σε μια τέτοια σοβαρή επέτειο που για μας είναι στάση ζωής. Όπως επίσης να ευχαριστήσουμε και όλο το ακροατήριό σας που έχουμε την τιμή να μας ακούσει. Όχι μόνο ο κριτικός κόσμος εδώ, αλλά και όλοι οι Έλληνες θα σας απολαύσουν, θα σας χαρούν και η πόρτα θα μείνει ανοιχτή. Ετοιμαστείτε λοιπόν και για άλλο ταξίδι. Ήδη καλά είναι τα να είστε καλά είναι τα καλά σας λόγια. Δεν είναι καλά, από εδώ βγαίνουν. Είναι γνήσια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση και την Παγκρίτια Ένωση, τον κύριο Τσουρδαλάκη, αλλά και εσάς που μας δεχτήκατε στο ραδιόφωνο σας. Έχουμε συγκινηθεί. Ποιος θα πρωτοποιεί ευχαριστώ τώρα. Εμένα ήρθε μέσα στο στούντιο η Κρήτη. Θα πείτε εσείς ευχαριστώ, αν είναι δυνατόν. Μας φιλοξενείτε και αυτή είναι η δουλειά μας εδώ, να είστε καλά. Και ξαναγιά το χέρια μαζούλωνο
Βασικά πραγματάκια, 2-3. Πρώτα απ' όλα με τον τρόπο που πιανόμαστε. Το δεξί χέρι πάντα είναι από κάτω και το αριστερό από πάνω. Δηλαδή τα χέρια μας πρέπει να είναι σταθερά. Χορεύουν μόνο τα πόδια μας. Το σώμα μας είναι σταθερό, τα χέρια σταθερά. 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1. Τα δύο πάνε το λεπτό, δεν πάνε προς πίσω που το πηγαίνατε. Εδώ στο πλάι, 2, 3, 4.